Λοιπόν, φιλαράκια μου, φτάσαμε. Παναγιά μου, κράτα την καρδιά μου. Ναι. Και πώς θα το βγάλω ρε παιδιά εγώ τώρα αυτό το πράγμα από εδώ μέσα. Έχω κάνει έναν πρώτο έλεγχο στο λάδι αλλά και στο νερό. Φαίνονται να είναι εντάξει. Όντως, παιδιά, όσες προσπάθειες και να κάνω δεν παίρνει μπρος. Λοιπόν, φιλαράκια μου, μετά από κάποιους ελέγχους που έχω κάνει, έχω διαπιστώσει ότι τα μπουζί είναι εντάξει, έρχεται κανονικά ρεύμα. Έχω ελέγξει και όλες τις ασφάλειες εδώ πέρα και βλέπω ότι και εδώ επίσης τα ρεύματα είναι εντάξει. Αλλά έχω διαπιστώσει, φιλαράκια μου, ότι δεν έχω καύσιμα, δηλαδή δεν έρχεται βενζίνη. Και από ό,τι διαπιστώνω, φιλαράκια μου, έρχεται ρεύμα κανονικά, οπότε το πρόβλημά μας είναι η τρόμπα. Θα πάμε να τη βάλουμε πίσω στη θέση της. Ναι, μην κάνεις έκρηξη.